Το πρώτο μάθημα που πήρα ήταν ότι είναι καλά να γνωρίζουμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα πριν πεθάνουν. Το δεύτερο, πιστέψτε με βοήθησε πολύ να καταλάβω πόσο λεπτή διαφορά υπάρχει ανάμεσα στη ζωή και το θάνατο. Μια κλωστούλα λεπτή είναι ο θάνατος και η ζωή. Οι περισσότεροι, λέει κάποιος, ζούμε σαν να μην καταλαβαίνουμε ότι θα πεθάνουμε. Και πεθαίνουμε σαν να μην έχουμε ζήσει καθόλου. Το τρίτο μάθημα ζωής που μου έδωσε είναι ότι ο θάνατος είναι ταυτόχρονα το τέλος και η αρχή. Το τέταρτο μάθημα ζωής που πήρα είναι ότι πρέπει να αγαπάμε και να εκδηλώνουμε την αγάπη μας όταν ο άλλος είναι ζωντανός. Το πέμπτο μάθημα ζωής, είναι ότι πρέπει να ιεραρχούμε προτεραιότητες. Να μην κατατρεχόμαστε από τα ασήμαντα και τα μικρά. Να κάνουμε επιλογές στη ζωή μας, να ιεραρχήσουμε προτεραιότητες, να ασχολούμαστε με τα μεγάλα, όχι να κατατρεχόμαστε και να φθυρώμαστε με τα ασήμαντα, τα καθημερινά που μας φθύρουν. Είναι η πάλι, αν θέλετε, ανάμεσα στο πνεύμα και την ύλη. Το έκτο μάθημα ζωής είναι ότι πρέπει να προσφέρουμε περισσότερα από όσα παίρνουμε. Το έβδομο μάθημα είναι εκείνο το χαμόγελο. Το διάπλατο χαμόγελο, να χαμογελάμε ο ένας τον άλλο, να χαμογελάμε στο διπλανό μας. Το διάπλατο χαμόγελο βρίσκεται στο βλέμμα της αγάπης που δίνουμε και παίρνουμε. Το όγδοο μάθημα ζωής, αν ζωή είναι το πόσα χρόνια ζούμε ή το πώς ζούμε. Κατάληξα ότι το πώς ζούμε είναι πολύ πιο σημαντικό από το πόσο ζούμε. Το ένατο μάθημα ζωής είναι ότι η γνώμη χωρίς την αρετή δεν έχει καμιά αξία. Και το δέκατο μάθημα είναι ότι πρέπει να αναζητούμε και εμείς το νόημα της ύπαρξής μας, να αναζητούμε το νόημα της ζωής μας, που δεν είναι άλλο σίγουρα από την αγάπη, την προσφορά και τη δημιουργία.